Όλοι έλκονται από τα πετράδια, διαμάντια, ρουμπίνια, σμαράγδια και ζαφύρια θεωρούνται πολύτιμα ανά τον κόσμο. Είναι πραγματικά πολύτιμες πέτρες, δημιουργούν ψυχική ανάταση. Η φωτεινότητά τους είναι αυτό που σκέφτονται οι περισσότεροι άνθρωποι όταν ακούν τη λέξη κρίσταλλος. Εξίσου αναγνωρίσιμες είναι και οι ημι-πολύτιμες πέτρες όπως το καρνιόλιο, ο γρανίτης, το ροκ κρίσταλ και το λάπις λαζούλι. Έχουν χρησιμοποιηθεί για τη διακόσμηση και ως σύμβολα εξουσίας για χιλιάδες χρόνια. Οι κρίσταλλοι όμως αυτοί εκτιμήθηκαν για περισσότερους λόγους από ότι η ομορφιά τους. Ο κάθε ένας από αυτούς είχε μια ιερή σημασία. Στους αρχαίους πολιτισμούς, οι θεραπευτικές τους ιδιότητες ήταν εξίσου σημαντικές με την ικανότητά τους να κοσμούν. Οι κρίσταλλοι συνεχίζουν στις μέρες μας να έχουν τις ίδιες ιδιότητες, αλλά δεν είναι όλοι τόσο λαμπεροί όσο τα πετράδια. Υπάρχουν πιο ήρεμοι, λιγότερα ελκυστικοί εξωτερικά κρίσταλλοι που είναι όμως εξαιρετικά ισχυροί. Τα ίδια τα πετράδια εύκολα μπορεί κανείς να τα παραβλέψει στη φυσική τους κατάσταση. Όμως οι ιδιότητές τους παραμένουν οι ίδιες. Ένα άκοπο ζαφύρι, για παράδειγμα, που κοστίζει ένα κλάσμα της τιμής ενός κομμένου, είναι εξίσου αποτελεσματικό με το πιο λαμπερό κομμένο πετράδι. Οι περισσότεροι γνωρίζουν τους κρίσταλλους που ακούγονται εδώ και χρόνια, όπως ο αμέθιστος, ο μαλαχίτης και ο οψιδιανός. Στις μέρες μας όμως νέοι κρίσταλλοι όπως η λάριμαλ, πεταλίτης και φενεκίτης κάνουν την εμφάνισή τους σε καταστήματα. Είναι οι πέτρες της νέας εποχής. Έχουν γίνει γνωστοί γιατί διευκολύνουν την εξέλιξη της γης και όλων όσων την κατοικούν. Οι κρίσταλλοι αυτοί έχουν μια πολύ υψηλή δόνηση που ανυψώνει τη συνείδηση και ανοίγει τα υψηλότερα τσάκρα για την επικοινωνία με άλλες διαστάσεις. Εάν πρόκειται να κάνετε χρήση των δώρων που προσφέρουν, το να αναγνωρίζετε πώς να χρησιμοποιήσετε τους κρυστάλλους αυτούς είναι ζωτικής σημασίας. Οι κρύσταλλοι δημιουργήθηκαν με τη δημιουργία της γης και συνεχίζουν να μεταμορφώνονται καθώς αλλάζει ο πλανήτης. Οι κρύσταλλοι είναι το DNA της γης, ένα χημικό αποτύπωμα της εξέλιξης. Είναι μικροσκοπικές αποθήκες που περιλαμβάνουν τα αρχεία της εξέλιξης της γης εδώ και εκατομμύρια χρόνια και φέρνουν μέσα τους την ανεξίτηλη μνήμη των ισχυρών δυνάμεων που τους διαμορφώνουν. Κάποιοι υπέστησαν απίθανες πιέσεις, άλλοι μεγάλωσαν σε διαμερίσματα βαθιά κάτω από τη γη, άλλοι βρίσκονται σε στρώματα, άλλοι δημιουργήθηκαν από σταγόνες. Το κάθε τι από αυτά επηρέασε τις ιδιότητές τους και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν. Οποιαδήποτε μορφή και αν πάρουν, η κρυσταλλική δομή τους μπορεί να απορροφήσει, να διατηρήσει, να συγκεντρώσει και να μεταδώσει ενέργεια, κυρίως στο ηλεκτρομαγνητικό φάσμα κυμάτων. Η γη ξεκίνησε ως ένα σύννεφο αερίων που στροβιλίζονταν, μέσα από το οποίο δημιουργήθηκε μία παχιά λεκάνη από σκόνη. Αυτή στη συνέχεια συμπυκνώθηκε σε μία λευκή, πυρακτωμένη, τεταγμένη σφαίρα. Σταδιακά, ένα λεπτό στρώμα του τεταγμένου αυτού υλικού, το μάγμα, κρύωσε και δημιούργησε τον εσωτερικό φλοιό της γης. Μέσα από τον φλοιό, το ζεστό τετυγμένο μάγμα συνεχίζει να βράζει και έτσι δημιουργούνται νέοι κρυστάλλοι. Ορισμένοι κρύσταλλοι, όπως οι χαλαζίες, προέρχονται από πύρινα, αέρια και τετυγμένα ορυκτά στον πυρήνα της γης. Έχοντας υποστεί υπερβολική θερμότητα, ανεβαίνουν στην επιφάνεια οθούμενα από τις πιέσεις που δημιουργούνται από την κίνηση των τεράστιων πλακών της επιφάνειας της γης. Καθώς τα αέρια διεισδύουν στο φλοιό και συναντούν συμπαγή βράχο, ψύχονται και στερεοποιούνται. Αν η διαδικασία είναι σχετικά αργή, τότε μπορούν να δημιουργηθούν μεγάλοι σε διαστάσεις κρύσταλλοι. Αν αντίθετα η διαδικασία είναι γρήγορη, τότε οι κρυστάλλοι είναι μικροί. Αν η διαδικασία σταματήσει και ξαναξεκινήσει,
υπάρχει πιθανότητα να δημιουργηθούν επιπτώσεις, όπως η παρουσία φασματικών κρυστάλλων ή αυτοθεραπευθέντων κρυστάλλων. Αν η διαδικασία είναι γρήγορη, δημιουργείται μια ουσία που μοιάζει με γυαλί, όπως ο οψιδιανός. Άλλοι δημιουργούνται όταν το μείγμα κρυώνει επαρκώς. Εδώ και χιλιετίες οι κρύσταλλοι χρησιμοποιούνται για να θεραπεύσουν και να φέρουν ισορροπία. Δουλεύουν μέσω της αντίχυσης και της δόνησης. Οι κρύσταλλοι χρησιμοποιούνται και σε σύγχρονες ιατρικές πρακτικές. Είναι πιεζοηλεκτρικοί, κάτι που σημαίνει ότι ο ηλεκτρισμός και ορισμένες φορές το φως παράγεται μέσω σύνθλιψης. Μια πολύ εστιασμένη ακτίνα υπέρηχου μπορεί να καυτηριάσει βαθιές πληγές στο σώμα και να διασπάσει όγκους, χωρίς να χρειαστεί καμία παρεμβατική διαδικασία. Οι σαμάνοι κρυσταλλοθεραπευτές ήταν γνώστες αυτής της ικανότητας των κρυστάλλων να εστιάζουν τις δονήσεις του ήχου και του φωτός σε μια συμπυκνωμένη ακτίνα που χρησιμοποιούσαν στη συνέχεια για να θεραπεύουν. Εδώ και χιλιάδες χρόνια οι κρύσταλλοι έχουν συνδεθεί με συγκεκριμένα σημεία του σώματος και των οργάνων του. Πολλοί από αυτούς τους συσχετισμούς προέρχονται από την παραδοσιακή αστρολογία. Τόσο η παραδοσιακή κινέζικη ιατρική όσο και η Ινδική Αγιουρβέδα, με ηλικία η κάθε μία 5.000 ετών, εξακολουθούν να χρησιμοποιούν κρυστάλλους που πρωτοεμφανίζονται στα αρχαία τους κείμενα. Πολλοί κρύσταλλοι περιέχουν όντα ή πνεύματα, φύλακες που θέλουν διακαώς να δουλέψουν μαζί σας για να χρησιμοποιήσετε τον κρύσταλλό σας στο μέγιστο βαθμό και δυνατότητα που έχει. Ο διαλογισμός με τον κρύσταλλό σας φέρνει σε επαφή με αυτά τα όντα και τους φύλακες. Μπορεί να ανακαλύψετε ότι το όν βρίσκεται σε μία άλλη διάσταση, με την οποία ο κρύσταλλός σας δημιουργεί μία γέφυρα. Ορισμένοι κρύσταλλοι έχουν τους δικούς τους αγγέλους ή συνδέονται με ανώτερα όντα. Σε επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε διεξοδικά με τον καθαρισμό των κρυστάλλων, καθώς και με τον διαλογισμό με τον αγαπημένο σας κρύσταλλο.